Πάρτε τη Μόνικα Λεβίνσκι. Για παράδειγμα. Γιατί την ξέρουμε όλοι. Συμπέρασμα. Όσο πιο διάσημο είναι το πουλί, τόσο πιο διάσημη γίνεται η γυναίκα. Παρακαλώ. Ανά, ρώτα και την Εφέλη για τη Λεβίνσκι που σου έλεγα. Εκείνης δεν της βγήκε σε καλό βέβαια. Πάμε. Ζωή. Τι κάνεις εκεί πάνω, ρε? Βιάζομαι. Αστείο το βρίσκεται. Το ξέρεις ότι το σπίτι έχεις σκάλες, έτσι? Αργυρή. Πες τον έξυπνα και να κόψει την ηρωνία του. Θα μας πεις γιατί το παίζει Spider-Man και δεν κατεβαίνεις από τις σκάλες? Α, έχετε όρεξη να μου ζαλίσετε τα αρχίδια πρωί-πρωί, Ωραία, πούστη. Καφεδάκι. Θα μας πεις, ρε. Να μείνετε με την απορία. Μαλάκες. Αναχωρούμε αύριο το πρωί. Απλά θα πάμε με άλλον οδηγό γιατί δεν μπορεί ο Χάρης. Θα σας πάω εγώ. Το έχεις δει το σπίτι? Εσύ κοίτα να έρθεις την ώρα σου. Θέλω και ένα γκομενάκι όμως, να οδηγήσω εγώ, θα αφοπλίζω τη βόμβα. Hold it steady, baby! Μα είσαι εσύ για τέτοια κλειδιά και χειροπέδες? Αυτά είναι για επαγγελματίες, αγόρι. Φιλβέ, δεσκάς. Α, και αυτή τι έκανε? Δεν μέλινε, σου λέω, μαλακισμένη. Και πάω να πιάσω το κλειδί και πέφτει το κλειδί μες στην πισίνα. Φοβερή εμπειρία. Το μωρό στο τιμόνι ποιο είναι? Σιγά το μωρό, ρε Τίμο. Τι μωρό είναι αυτό, ρε εσείς? Εντάξει, καλή είναι. Αυτό το λένε Αριάδνη. Δεν πάνε να τη λένε και τσαμπίκα. Εγώ θα τη... Πρόσεξε τι θα πεις. θα την παντρευόμουν. Πες μου ότι με θέλεις. Σε θέλω. Σε θέλω πολύ. Σε θέλω πολύ. Πες σε θέλω πάρα πολύ. Σε θέλω πάρα πολύ. Κι εγώ. Πες σε θέλω. Στα μούγκα. Τι κάνουμε, όλα καλά? Έχεις τρέλει τέλειος. Μόνος είσαι? Ωραία, θα σου κρατήσει συντροφιά. Και τι με εγώ, ρε φοράδα? Ο φίλος μου είσαι, ρε Στεφ. Έλα, κλείς την πόρτα τώρα γιατί έχω ξεπαγιάσει. Θα λέγε τι έγινε. Η γκόμενα. Γούσταρα αφρικάνικα. Σαφάρι, σαβάνα κι έτσι. Πού πας και μπλέκεις συνέχεια, ρε αγόρι μου? Τι να κάνω, ρε Στεφ. Η αχαλήνο τη γοητεία μου φταίει. Γυναίκες. Γυναίκες, αγόρι μου. Λεπτομέρειες. Λέγε. Πρέπει να σε γυρίσει λίγο, φιλέ. Τι θες? Μιλάει. Ήρθα να δούμε τηλεόραση. Τι βλέπουμε, λοιπόν? Α, τα γνωστά. Και εγώ θα είμαστε οι καλύτεροι φίλοι, Τζιράτσι. Πρέπει να ξεκολλήσεις. Βγες έξω, κάνε κάτι. Να πηδάω ότι περπατάει και ότι πετάει σαν και εσένα, έτσι. Ναι, πήδα. Τράβα μια μαλακία. Πήγαινε στο περίπτερο να πάρεις τσίχλες. Πάρε και την περιπτερού άμα θες. Αλλά κάνε κάτι, ρε Στεφ. Έλα, ντύσου. Άσε με έτοιμο. Ντύσου ή θα σε ντύσω εγώ. Καλά, ρε μαλάκα. Νομίζω ότι ο Φίλιππος θα θέλει να καταντήσει Για το έτσι. Φίλιππο, ρε. Γιατί? Θα μου κάνεις κουμάντο τι θα λέω τώρα? Ο Φίλιππος θα θέλει να είσαι έξω να ζεις κάτι που δεν μπορεί να το κάνει αυτός. Θέλω, ρε. Θέλω την ησυχία μου. Γι' αυτό δεν άνοιξες χθες τον Αντρέα. Αυτό δεν μοιάζει με ησυχία. Αυτό μοιάζει με μαύρη κατάθλιψη, φίλε. Έλα ρε αγόρι, πάμε για ένα ποτό. Ας το τιμώ.
Εσύ κάνεις παιχνίδι. Μας λείπεις όμως, ρε. Γεια. Μάνος. Μάνος. Τι εστί Μάνος? Ανεψίας του Γιάννη. Μπράβο. Ήρθα να βοηθήσω. Σε κάθε δουλειά μου φαίνεσαι κάποιο συγγενή. Πόσα ξαδέρφια και άνοιξε έχεις πια? Τόσο καρπηρή οικογένεια ήσασταν? Μην ανησυχείς, δεν θα σου δημιουργήσει προβλήματα. Καλά. Όλο τέτοια που λες και όλο μπουρδέλο μου τα κάνω. Μάνο! Ας τις κάτω, ρε! Τόσα είναι, πες με τις σφαίρες. Τι είπες, κανένα πρόβλημα? Θες να οδηγήσω στην αρχή εγώ και οδηγήσεις εσύ αργότερα? Θα το λύγεις ποτέ αυτό στο Μιχάλη. Ποιος είναι ο Μιχάλης? Ποιος είναι? Ένας είναι ο Μιχάλης. Σουμάχερ. Και πού κολλάει εδώ ο Μιχάλης? Εγώ είμαι. Ο Σουμάχερ της Ελλάδας. Έλα ρε. Έλα ρε. Μάλλον θα το μπουκώσεις. Δεν θα μου πει αυτό τι θα κάνω. Θα με υπακούσει. Θέλει, δεν θέλει. Όπως οι γυναίκες. Το πήδηξες, όπως και τις γυναίκες. Και σταμάτα ρε Τζο να μου μιλάς έτσι. Σαν να με κάναν παιδί. Θα σε προτιμούσα, παιδί, παραβλαμένο. Αλλά έχει μια θέα από την πίσω μεριά, στη θάλασσα, απίστευτη. Δεν είχε πήρε αυτό το βλαμμένο μαζί μου, Παναγία μου. Αυτό ήταν. Καλά, ρε. Έχω σε ολόκληρο μπουζάκι στην εξάτμιση και δεν πήρες χαμπάρι τίποτα. Τι θες ρε Τζο, τι θες και μου την παίρνεις συνέχεια. Πού θες να το καταλάβω, στην εξάτμιση το έχω, δεν το έχω στον κόλο μου. Πάλι καλά, δεν λες? Γιατί το έκλεισες? Ήθελα να μιλήσει στο θείο μου. Βιαζόταν. Εξάλλου να σε φροντίζω, να σε ταΐζω, να σε ποτίζω και να κοιμάσαι καλά. Και να προσέχεις να μην στραβωδείς με τον παραφέτη σου. Μ' αγαπάει πολύ ο θείος μου. Μα καλά στην πάργα. Τι στο διάλογο έχουν στο μυαλό τους? Μπορεί να πήγαν να φάνε φέτα. Να φάνε τι? Φέτα δοδόνης. Είναι πασίγνωστη στην περιοχή. Άρτα, Γιάννενα, Πρέβεζα, όλοι αυτοί τρώνε. Είναι πολύ μαλακιά, δεν την ξέρεις. Το ξέρω. Απλά με ξαφνιάζει το γεγονός ότι το γνωρίζεις. Είχα μια γκόμενα που γούσταρε να μου απλώνει φέτα στην κοιλιά. Άπλωνε και ύστερα έγλυφε. Μεγάλη τρελάρα. Μάρο, ξυπνά. Φτάσαμε. Τι πράγμα. Καλά. Ξυπνά με την ησυχία σου. Ρε Τζο, πρέπει να φάω κάτι. Έχω λυσάξει της πείνας, Κέρια, τότε να τσακίσεις τη μαλακιά τη φέτα. Σας είπα ρε παιδιά, δεν θέλουν να τους ενοχλήσει κανένας. Θα μας ανοίξει, θα σπάσω την πόρτα. Τι σπρώχνεις ρε φίλε. Οπα. Τέλειωνε! Άσε καλά κάνει. Την έχουν κάνει. Μάνο, σταμάτα. Γιατί, δεν πάμε? Πού να σε εξηγώ τώρα. Δεν νομίζω ότι γυρνάνε στην Αθήνα. Δεν σε καταλαβαίνω, ρε Τζο. Δεν εκπλήσω.
είδες? Κανονικό νυφοπάσαρο. Ούτε στην Αθήνα δεν έχω δει τόσες πολλές. Πόσο καιρό θα κάτσουμε εδώ? Δεν θα κάτσουμε πολύ. Για θα φουντάρουμε σαν το καριωτάκι. Καλά. Δώσ' με μένα 2 μέρες και θα τις κάνω να αναστενάζουν όλες. Μάνος. Κάτσε να τελειώσουμε τη δουλειά μας και έλα να μείνεις καμιά εβδομάδα να βγάλεις το άχθη σου. Και βέβαια θα έρθω. Ηλίθιος είμαι. Αυτό λέω κι εγώ, ηλίθιος είσαι. Καλά, Τζο. Το ξέρω ότι με ειρωνεύεσαι, αλλά δεν πειράζει. Εγώ είμαι μεγαλόψυχος. Μάνο. Μάνο! Έλα ρε γαμίπουλα. Πάμε. Έλα, αγόρι μου, έλα. Φεύγουμε. Μπορείς, ναι. Όχι ρε Τζο, όχι. Όχι ρε Τζο, τράκαρα και έχασα το ρεκόρ. Πάλι φόρμουλα παίζεις? Τι άλλο να παίζω, είναι το καλύτερο. Πρέπει να σε πάω πίσω στην Αθήνα. Αυτός είναι ο ηλίθιος ανιψιός του Γιάννη. Και δεν είμαι ηλίθιος. Καλά, ό,τι πεις, δεν είσαι ηλίθιος. Καθυστερημένος είσαι. Θα φτάσω. Θα φτάσω, δεν θα φτάσω, θα φτάσω. Εκεί που δεν με περιμένεις θα φτάσω. Και άμα φτάσω... Ακίνητη! Πού είναι ο θείος μου? Θείε! Τι κάνατε στο θείο μου? Θείε! Σε ρωτάω, πού είναι ο θείος μου? Πόνεσες. Προστατευτικό γεννητικών οργάνων για αθλητές. Από σκληρό πλαστικό πάχους 4 χιλιοστών. Δεν σε χάλασε πάλι ο μαλάκης μου. Σιγά σιγά. Τα απλά έγιναν σύνθετα. Δεν παίρνουσα πουθενά καλά χωρίς να φτιαχτώ.